Και πάμε για το quiz της ημέρας. Πήγαμε σε μια πόλη που το όνομα της διαβάζεται και ανάποδα. Αυτή η πόλη είναι από τις μεγαλύτερες της Μακεδονίας και είναι φημισμένη για την μπουγάτσα της. Ποια πόλη είναι? Σέρες. Πήγαμε στις Σέρες. Καταπληκτικό. Φτιάξε τις βαλίτσες σου και βρες μες στη στροφή, γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα και έλα, ήρθε η στιγμή, μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, έλα σ' αγαπώ που φτάνεις στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε, στο ταξίδι μας θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα όσο μπλέκει η Ελλάδα. Οι Σέρες είναι μια πόλη καταπληκτική. Κάθε φορά που έρχομαι περνάω φανταστικά. Αγαπώ τους ανθρώπους, το φαγητό, το μέρος, τα πάντα όλα. Αλλά αυτή τη φορά, αυτή η πόλη με απογείωσε. Το να πας στις Σέρες και να μην σταματήσεις πρώτα σε ένα μπουγατζίδικο, νομίζω ότι είναι κάτι που δεν θα το κάνεις. Οπότε πήγα στην πηγή. Πήγα στον Νίκο, που είναι τρίτης γενιάς μπουγατσοποιός, για να μου πει όλα τα μυστικά που δεν ξέρω. Έργο τέχνης. Είναι σαν να βλέπω ζωγράφους αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που γίνεται. Το φύλλο αέρος σε παραγωγή. Ξεκινάμε με το ζύμωμα. Με το που είναι έτοιμο το ζυμάρι, το βγάζουμε, το φιλετάρουμε, το κάνουμε μπαλάκια, το αφήνουμε λίγο να ξεκουραστεί και αρχίζουμε μετά να το πατάμε. Με λίγο βουτυράκι από πάνω, γίνεται όμορφο και ωραίο. Το αφήνουμε λίγο να ξεκουραστεί ξανά. Μετά αρχίζει το άνοιγμα. Μετά είναι το άνοιγμα. Ανοίγουμε το φύλλο, το απλώνουμε, το αερόφυλλο που λέμε εμείς εδώ πέρα και το μαχαιρίζουμε σε 3 κομμάτια. Από τι ηλικία ανοίγεις φύλλο? Από 8 χρονών. Αλήθεια λέει. Έρχεται εδώ πέρα μέσα, όχι άνοιξε φίλο. Α, πότε άνοιξε φύλλο? Το 18 ήταν. Άλλο το 8, άλλο το 18. Ναι, αλλά μόνο που βλέπεις μαθαίνεις. Έχω βάλει σκοπό στο Άκες Φουτούρ να βρω την καλύτερη μπουγάτσα στη χώρα. Οπότε σε κάθε μέρος που πηγαίνω ψάχνω το πιο γνωστό μπουγατζίδικο για να δοκιμάσω. Λέτε αυτή να είναι η καλύτερη μπουγάτσα της χώρας? Τι γεύσεις έχετε από μπουγάτσα? Έχει την παραδοσιακή που λέμε εμείς μπουγάτσα με κρέμα. Έχουμε με τυρί που γίνεται με φέτα μέσα. Έχει με κιμά και με σπανάκι. Είναι Αυτές οι 4 παραδοσιακές που βάζουμε εμείς. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες εκδοχές, μπορείς να βάλεις ό,τι θέλεις μέσα. Αλλά κυρίως είναι αυτά. Κλείνουμε το φύλλο, Και αφήνουμε αέρα μέσα. αφήνουμε μέσα αέρα, ναι, Μπράβο. Και βάζουμε στο δεύτερο. και βάζουμε το δεύτερο ακριβώς. Να τυλίξω εγώ το τελευταίο. Κάτσε να βγάλω το μπουφάν. Λοιπόν, από τη μία γωνία εδώ, Από τη μία γωνία από εδώ. αυτή, από τη μικρή. Ωραία. 1, Δώσε λίγο αέρα να μην γυρνάει το... 2, εντάξει. Μαθαίνω. 3, 4, σωστός. Τέλειος. Τώρα παίρνουμε την ένωση και τη βάζουμε κάτω. Τέλεια. Σωστά. Εδώ. Καλά το έκανα. Σούπερ. Και κοίτα πόσο αέρα θα σου δώσω τώρα. Θα φυσήξω κιόλας μέσα. Σωστά. Καλό είναι. 2, 3. Ψάχνουμε άτομα. Αλήθεια. Άμα θέλεις, άρχισε. Λίγο μακριά πέφτεται. Αλλά νομίζω ότι τα κατάφερα. Σήμερα τη δούλεψα την μπουγάτσα μου. Και όχι μία μπουγάτσα, πολύ μπουγάτσα.
Λένε ότι έχει την καλύτερη μπουγάτσα στις Σέρρες. Εγώ δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Αν λένε ότι είναι καλύτερη στις Σέρρες, θα είναι καλύτερη στην Ελλάδα. Αυτό το επιβεβαιώνω σίγουρα 100% γιατί η μπουγάτσα είναι κάτι σεραϊκό. Είναι σεραϊκό, μπήκανε και στο βιβλίο Guinness, Γιατί? κάνανε 20 μέτρα μπουγάτσα. Μαζευτήκαν όλα τα μαστόρια των Σερών. Ήταν τραγανή, ήταν σωστή, ψημένη. Κανονικά. Εσύ την τέχνη από πού την έμαθες? Όταν ήρθα εδώ το 69, δεν με άφηναν να μάθω τα παλιά τα μαστόρια. Περίμενα να φύγουν και μάζευα τα ζυμαράκια και τα ζύμωνα με το χέρι, 13 χρόνο παιδάκια, για να μάθω να ανοίξω. 13, όχι 18. Πιο μικρός, πιο μικρός. Για να μάθω να ανοίξω. Έτσι έμαθα, μόνος μου έμαθα. Λοιπόν, τώρα εγώ έχω ένα ραντεβού σε κάτι φιλαράκια μου στην Αερολέσκη και για να μην πάω με άδεια χέρια, θέλω να με περιποιηθείτε. Τέλεια. Θα βάλετε μπουγάτσα για τουλάχιστον 20 άτομα. Καλή παραγγελία νομίζω. Άρα, Πάει για ψήσιμο, σε πόση ώρα θα είναι έτοιμη? σαν 40 λεπτό. Καλά, αυτό που μου λείπει τώρα είναι να μυρίσω και μπουγάτσα φρεσκοψημένη. Μπουγάτσα Σέρρες. Τσεκ. Δεν πρέπει να φάω όμως πολύ, γιατί έχω πτήσει. Ζαλίζεσαι στις πτήσεις. Πάμε τώρα να συναντήσουμε τους πιο συνεπείς φίλους που υπάρχουν στην Ελλάδα. Για πάνω από 40 χρόνια, κάθε Δευτέρα θα συναντηθούν για αυτό το υπέροχο τραπέζι. Να φαν, να τραγουδήσουν και να περάσουν καλά. Αυτό το ραντεβού δεν είναι σε κάποια ταβέρνα, σε κάποιο κουτούκι, σε κάποιο γκουρμέ εστιατόριο. Είναι στην Αερολέσχη Σερών. Μπουγάτσα ταψί delivery δεν σας έχουν ξανακάνει. Μέχρι τώρα, όχι. Για δώσε εδώ. Καλώς τον Άκη. Πανέμορφη. Τέλειο. Άστο και μυρίζει Σίγουρα υπέροχα. είναι σεραϊκή μπουγάτσα. Λοιπόν, τα αφήνω στο τραπέζι. Μετά θα φάμε. Τώρα έχουμε πτήσεις. Είναι λίγο, ξέρεις, χαρά και φόβο στην ίδια στιγμή. Μούδιασμα, θα έλεγα. Αλλά νομίζω ότι έχω έρθει στους καλύτερους και μου βγάζετε μια τρομερή ασφάλεια με αυτό που βλέπω εδώ πέρα. Γιατί βλέπω μια τάξη, μια αλφαδιά. Όλα είναι στην εντέλεια. Πάμε στο αεροπλάνο εκεί. Αυτό είναι το δικό μας. Αυτό είναι το δικό μας, με αυτό θα πετάξουμε. Νομίζω είναι το πιο όμορφο. Είναι και το πιο όμορφο. Και αναρωτιέμαι. Όλοι φοράνε μια συγκεκριμένη στολή της Αερολέσχης, εκτός από έναν. Που είναι ντυμένος με τον Ντόναλντ Ντακ και κίτρινος. Μήπως αυτός ο κύριος έχει το χρήμα της Αερολέσχης, μήπως είναι ο Ταμίας. Ποιος είναι ο πιλότος? Είναι σαν Εγώ. το πιλότο. Ο Ταμίας. Καλά, ποιος θα. Ταμία, πάμε μαζί. Πάμε, θα βρούμε την άκρη μας. Σε καμία περίπτωση ο Άκης δεν πάει έτοιμος για να πετάξει. Μέσα. Πατάς κανονικά. Μπαίνω. Ναι. Φίλε, έχει πολύ ζέστη να βγάλω μπουφάν. Ναι, βγάλε μπουφάν γιατί έχει όντως ζέστα. Για να σε δέσω. Πόσα κάρτ είναι, Έχετε πει ποτέ σε κάρτ? Δηλαδή μπαίνεις πάρα πολύ βαθιά μέσα. Βέβαια στο κάρτ θα μου πείτε κάθεται ένας. Εδώ κάθισαμε δύο. Προπέλα. Και καλά. Γεια σας, παιδιά. Ξεκινάμε. Τι ξεκινάμε, δεν με προετοιμασες, αυτό ήταν. Ω, Παναγία μου, κάτσε να φορέσω καλά τα γυαλιά μου. Ναι, Δεν τίποτα. πιάνω τίποτα. Όχι. Αυτό ήταν. Είναι σαν τούφ αυτό. Τρέλατε μας. Σκάστα απ' τη σίλια σας όλοι. Είναι πολύ δεν. Κάνεις πλάκα. Είναι τρομερό. Ωρες τριψιματίας. Ζαλίστηκα. Τέλειο. Τους έβλεπα όλους κάτω και από την έκφρασή τους νόμιζα ότι ζηλεύουνε. Άλλο πράγμα κάνανε, γιατί ουσιαστικά ξέραν τι θα τραβήξω. Ξέρουν ότι θα με πάει έτσι, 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 έτσι και έτσι. Φεύγεις! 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 Δεν Σήκω! πέφτουν. Δεν πέφτουν. Σήκω! Σήκω ρε! Τέλειο! Τέλειο! Μα το που κι άλλο δεν έχει καταλαβεί. Όχι, το λεωφορείο δεν είναι δυστυχώς. Και ψάχνα χειρολάβη. Κουνούσα από εδώ, κουνούσα από εκεί. Αλλιώς το φανταζόμουν εγώ, δεν περίμενα να ήταν αυτό. Πολύ στρίβινγκ ρε. Είναι αγχώνες.
Το μας τρελαίνει αυτό το φίλε. Να σου πω, όταν είχαμε πει να ξεκινήσουμε, δεν μου έχεις πει να κάνεις τέτοια. Πρέπει να ρεπίσεις λίγο. Αυτά δεν τα λέμε. Όλα, φτάνουν τα πλάνα τους. Δεν θα πάθουν κάποια νέα πλάνα χειροτέτης. Αυτό δεν ήταν. Ό,τι είχες, είχες. Το μόνο που ξέχασα να πάρω ήτανε την μπάνα μου. Θέλεις να δεις τι καφέ πίνουν εδώ πέρα? Τι εννοείς? Να περάσουμε χαμηλά, να τους δεις. Α, όχι, όχι, όχι. Άστους, άστους. Άστα να πιει τον καφέ τους, μην τους ενοχλείς. Μην αγχώνεσαι. Τι να αγχώνομαι ρε φίλε. Στα 3 μέτρα είναι. Να τρακάρουμε εδώ πάνω, ούτε φιλική δήλωση δεν μπορούμε να κάνουμε. Άμα τρελάνεις. Δεν έχουμε πρόβλημα, έχουμε ακόμα πολύ αέρα. Και φτάσαμε στη θάλασσα. Και αν και τη θάλασσα τόσο χαμηλά είναι. Και κυριολεκτικά είμαστε πάμε θάλασσα. Κυριολεκτικά. Σας έχει τύχει ποτέ να είστε στον αέρα, να μυρίζετε σουβλάκια από κάτω και να βλέπετε καπνό? Θέλω να κατεβώ εκεί. Στην ερώτηση αν θα το ξανά έκανα. Τι να πω ρε παιδιά, έχω 2 παιδάκια. Δεν ξέρω αν θα το ξανά έκανα. Επειδή σου είναι και ο σκηνοθέτης θα κάνεις δεξιά και αριστερά, με έκανες φραπέ εκεί μέσα. Φεύγω. Και όποιος θέλει μπορεί να βάλει και λίγο μπούκοβο, λίγο καυτερό. Λοιπόν, Πάρτε το σουβλάκια, παιδιά. Τι κάνετε, να πάρω ένα? Βεβαίως, μόνο ένα. Παιδιά, στην υγεία μας. Καλώς σας βρήκαμε, καλώς προσγειωθήκαμε. λοιπόν, σε αναμέναμε να επιστρέψεις να μας πείσεις εντυπώσεις σου από την πτήση. Παιδιά, ήταν καταπληκτικό. Λίγο ζορίστηκα στην αρχή γιατί έκανε τα κόλπα του. Κολπαδιάρης είναι ο... Α, είναι κολπαδιάρης. Ναι. Πόσα άτομα είναι στη Λέσχη? 105 άτομα είναι τα μέλη. Εγγεγραμμένοι. Εγγεγραμμένοι. Κάθε Δευτέρα επί 40 χρόνια μαζευόμαστε το βράδυ όλα τα μέλη της Αερολέσχης ή τουλάχιστον αυτοί που δεν έχουν δουλειά εδώ στην Αερολέσχη. Το χειμώνα έχουμε μέσα το τζάκι μας, έχουμε μέσα τις κουζίνες μας, έχουμε live μουσική σχεδόν πάντα τη Δευτέρα και γίνεται ένα γλέντι και επίσης γίνεται η λεγόμενη σύσφυξη σχέσεων μεταξύ μας κτλ. Όλα αυτά. Επειδή ζούμε μια εποχή που όλοι θέλουν να κάνουν το post, όλοι θέλουν να κάνουν κάτι εντυπωσιακό για να βγάλουν στα social media και επειδή από τη φύση του το όλο story εδώ πέρα είναι εντυπωσιακό, θέλω να ρωτήσω αν σας έχουν ζητήσει να κάνετε τίποτα παράξενο με τα αεροπλάνα σας. Ναι. Ένα πλήρωμα έκανε πρώτα τη σιγά μου με σουτάκι του αεροπλάνου. Το είπε το ναι? Ναι. Κοίτα, διακριτικά, Ναι. πετώντας εκείνη την ημέρα, Ναι. έβγαλα τα ακουστικά για να μην ακούω το διάλογο μεταξύ Α, τους. το έκανες, Και όταν κατεβήκαμε, λέω, είπε το ναι. Κοίτα εδώ να δεις. Ένας συνάδελφός μου ζήτησε να ρίξουμε μία ανθοδέσμη σε μία κοπέλα για να κάνει φλερτ στο σιδηρόκαστρο. Περνάμε από πάνω, βλέπουμε που κάτι η κοπέλα, τα αφήνουμε και πέφτει 10 μέτρα δίπλα στα πόδια της. Και μένει άφωνη. Και λέει τώρα τι είναι αυτό εδώ πέρα και τι είναι για μένα αυτό το πακέτο. Πιάσαμε στόχο. Αυτή είναι η επιχείρηση, δηλαδή υπτάμενολουλούδι.gr και θα σκάνουν τα λουλούδια κατευθείαν στους κήπους και στα σπίτια. Λοιπόν, για μας. Γεια μας, όλα καλά. Καλές πτήσεις και ασφαλείς προσγειώσεις. Το να πετάξεις είναι προαιρετικό. Το να προσγειωθείς είναι υποχρεωτικό. Οπότε αυτό πρέπει να είναι τέλειο. Λοιπόν, όσο ακόμα η αδρεναλίνη βρίσκεται ψηλά, ήρθε η ώρα να ταξιδέψουμε προς Νιγρήτα. Εκεί θα βρω έναν γνώριμο, ένα φλεράκο που ήμασταν μαζί στη ΣΕΑΠ. Πετρετζίκης Γιώργος, δόκιμος έφεδρος αξιωματικός. Μαζί στη ΣΕΑΠ, μαζί και στα γαϊδούρια. Σειρά! Πού είσαι ρε, έλα ρε σειρά ρε. Πού είσαι ρε σειρά? Ωραία. Τι κάνουμε? Πόσα χρόνια ρε. Έφερα ένα μεζέ. 2003. Ναι, θυμάσαι την ΕΣΟ?
2,85. 2,75. Καλά, η ΣΕΑΠ νομίζω είναι η καλύτερη εκδοχή του στρατού. Μαθαίνεις και τρόπους. Μαθαίνεις και τρόπους, πολύ σημαντικό. Εκπαιδεύεσαι. Εγώ δεν ήξερα ότι στο τραπέζι δεν βάζουμε τους αγκώνες. Κάτσε να σκεφτώ. Όχι, άμα ήσαν έτσι, Α, ναι. είχε φυλακή. Είχε φυλακή. Ναι. Και τώρα, εδώ πέρα σε βλέπω να έχεις μια ολόκληρη φάρμα με Την γαϊδουράκι. είχε ο μπαμπάς. Α, ο μπαμπάς την είχε. Βέβαια. Αυτή η φάρμα είναι πάνω από 30 χρόνια, με λίγα ζώα και σιγά σιγά έγιναν πολλά. Και πόσα γαϊδουριά έχεις εδώ? Έχουμε πάνω από 300 γαϊδουριά. Το γάλα τους είναι πολύ θεραπευτικό και το χρησιμοποιούμε και σαν πόσιμο και σαν καλλυντικά σαπούνια και κρέμες. Αυτοί που το παίρνουν ποιοι είναι συνήθως? Αυτοί που το παίρνουν είναι αυτοί που έχουν κάποια χρόνια προβλήματα, βήχα, αναπνευστικά. Α, δηλαδή βοηθάει πάρα πολύ στο αναπνευστικό. Βέβαια. Στο μάτι, σαν κολλήριο. Α, νόμιζα στο μάτι άμα σε ματιάσουνε. Όχι. Καλό θα ήταν γι' αυτό. να το πουλήσουμε. Άμα σε ματιάσουνε, πιες λίγο γάλα γαϊδούρας και θα είσαι εντάξει. Ποιο είναι το αγαπημένο σου γαϊδούρι? Πάμε να στο δείξω. Φωνάζει. Τι είναι? Αυτό είναι. Τώρα νευρίασαν γιατί είπες ότι έχεις αγαπημένο. Κατάλαβες τι έγινε? Πού το για να το δω. Πάμε. Και πάμε για σπιρουλίνα. Ο Βαγγέλης, κυρίες και κύριοι, είναι 57 χρονών. Δεν ξέρω άμα είναι η σπιρουλίνα. Δεν ξέρω άμα είναι τα γονίδια. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά δεν φαίνεται ούτε σαραντάρης. Βαγγέλη, είναι η μεγαλύτερη σάουνα που έχω βρεθεί στη ζωή μου. Δεν ξέρω πώς αντέχεις εδώ πέρα. Πόση ώρα μπορείς να αντέξεις? Το καλοκαίρι περίπου 15 με 20 λεπτά. Σηκωνόμαστε 6 ώρα το πρωί, στις 10:30 έχουμε φύγει. Α, τελείωσε, αυτό ήτανε. Τέλος. Μία ώρα το απόγευμα για τη συλλογή της και ξανά πάλι την επόμενη μέρα. Να σου πω πώς την έχω εγώ στο μυαλό μου. Σαν κάτι φύκια, πάρα πολύ superfood που την παίρνουν μαζί τους οι αστροναύτες και γενικά άμα την τρώω μου κάνει καλό. Εγώ αυτά ξέρω. Άρα να ξεκινήσουμε από την αρχή. Πρέπει να τα πας από την Φύκια αρχή. του γλυκού νερού, όχι της θάλασσας. Ωραία. Μικροφύκι, άρα μικρά. Μισό χιλιοστό. Φαίνονται? Όχι, δεν φαίνονται, αλλά πολλά μαζί κάνουν αυτή την πρασινάδα. Τώρα έχει μέσα δισεκατομμύρια. Λοιπόν, να πω ότι μία σπιρουλίνα έχει μήκος μισό χιλιοστό και πάχος μισό χιλιοστό του χιλιοστού. Και επειδή το σχήμα της είναι σαν έλικας, σπιρουλίνα, μικρή σπήρα. Το λέει και το όνομα έτσι λοιπόν. Η πρώτη μορφή ζωής στον πλανήτη Γη. Έχει κάποιο σπόρο που παράγεται σπιρουλίνα, πώς τις παράγουμε? Γιατί τις ντομάτες ξέρουμε. Παίρνουμε το σποράκι, βγαίνει η ντομάτα. Εδώ πέρα πώς γίνεται αυτό το φύκι να το παράγουμε και να το βάλουμε στη διατροφή Εδώ μας? που κάθεσαι γινόταν ντομάτες και αγκούρια. Ναι. Και χρησιμοποιήσαμε όμως τη γεωθερμία. Το ζεστό νερό κάτω από τη γη, η οποία βγαίνει και είναι δωρεάν. Μέσα σε αυτό λοιπόν υπάρχει και το διοξίδιο. Γεωθερμία, διοξίδιο, πολύ ήλιο στην υγρήτα, 300 μέρες, ο καλύτερος χώρος για να κάνει σπιρουλίνα. Και έτσι δημιουργήθηκε η ιδέα και το 90 με κάποια προγραμματάκια της ΕΟΚ έγινε η σπιρουλίνα. Εμείς επιλέγουμε ανάλογα με το νερό που έχουμε στην υγρήτα από το Πανεπιστήμιο Γκέρντιγκεν της Γερμανίας, το είδος το οποίο έχει δοκιμή για την υγρήτα. Α, δηλαδή έρχεται κατευθείαν το είδος. 1 γραμμάριο. 1 γραμμάριο. 1 γραμμάριο. Για όλες αυτές Ναι. τις πισίνες? Μπαίνουν σε 2 πολύ μικρές δεξαμενές εμβολιασμού, κάθονται 20 μέρες, μεγαλώνουν, μπαίνουν εδώ και μεγαλώνουν μετά από 1 μήνα και είναι έτοιμες για παραγωγή. 2 γραμμάρια σπιρουλίνες είναι ένα πλήρες γεύμα. Σαν να έβγες μία μπριζόλα, μία φέτα, 2 φέτες ψωμί και μία σαλάτα. Κάτσε ρε Βαγγέλη, δηλαδή. Όπως ακριβώς τα λέω. Άμα δηλαδή πάρω 6 γραμμάρια σπιρουλίνας. Είσαι καλυμμένος, είναι πλήρες τρόφιμο. Γι' αυτό επιλέχθηκε και από τους αστροναύτες και μπορεί να πάει στο φεγγάρι. Δεν χρειάζεται να φάω τίποτα άλλο. Τίποτα το παραμικρό. Στο Θιβέτη μοναχοί εδώ και στα 40-50 χρόνια τρώνε μόνο σπιρουλίνα. Τίποτα άλλο. Ωραία. Και η πιο σημαντική ερώτηση. Σε τι κάνει καλό η σπιρουλίνα? Φαντάζομαι τώρα θα κάτσω έτσι και θα αρχίσει να λες. Ναι, θα αρχίσω να λέω. Ναι. Για πάμε. Σύσφυξη, αντιγύρανση, ενυδάτωση, ανασωπητικό. Να σταματήσω. Αυτά ήτανε. Να πούμε και για τα φαγητά. Ότι πέρα από αυτά το χρησιμοποιούν πάρα πολλοί σεφ. Κάνουνε γκουρμεδιές. Η θικοκιανίνη είναι η φυσική χρωστική, η οποία δεν μπορεί να παραχθεί με κανέναν άλλο βιομηχανικό τρόπο. Αυτό το μπλε το χρώμα. Το μπλε χρώμα. Το οποίο είναι αφενός μεν καλό για τον οργανισμό, αφετέρου δε και είναι και πολύ έντονα για τα γλυκά, χρωματίζει, κάνει ράνι κτλ. Τώρα με έχεις βάλει σε πειρασμό. Ξέρεις τι θέλω να κάνω? Όχι να μαγειρέψω. Θέλω να τρώω 6 γραμμάρια σπιρουλίνα για 1 μήνα. Λοιπόν. Να δω τι θα γίνει. Να τα κάνουμε 8. 8. Να νιώθω πιο χορτάτος. Εσύ θες και ενέργεια κιόλας. Μπράβο.
8 γραμμάρια την ημέρα. Για 30 μέρες είναι 8 και 8, 16 και 8, 24, 240 γραμμάρια ασπιρούλα. Θα κάνουμε 250 καμιά μέρα, με πιάσει έξτρα λιγούρα να φάω λίγο Πήρες παραπάνω. και φύγες. Με 250 γραμμάρια ασπιρουλίνα θα ζήσω ένα μήνα. Ένα μήνα. Μου το υπόσχεσαι? Το υπόσχομαι, ανεπιστρεπτή. Θα δούμε. Εντάξει, εγώ δεν το πιστεύω. Για τα δικά μου δεδομένα, σήμερα δεν έχω φάει και πολύ. Μια μπουγατσούλα έχω φάει. Οπότε πήγα στην top μαγείρισα της γειτονιάς. Αυτή που ξέρει τα πάντα και θα μου φτιάξει τα καλύτερα. Για να αναπληρώσω τις θερμίδες που δεν έχω φάει. Στέλλα μου. Πέδαρέ μου. Τι ωραία γυναίκα που είστε, ρε φίλε. Τι ωραία γυναίκα που είστε. Μαγειρική μεθέα πρώτη φορά κάνουμε. Κοίταξε, αυτά μόνο στις θέσεις μπορούν να γίνουν. Α, ναι. Ναι. Λοιπόν, ξέρεις που βρισκόμαστε σήμερα, Άκη μου? Για πες μου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Κουλά, που σημαίνει κάστρο. Έτσι, είναι το ψηλότερο σημείο εδώ στις Σέρρες, γιατί δείτε πίσω τι γίνεται. Βέβαια. Πιάτο οι Σέρρες. Η αλήθεια είναι πως σήμερα έκανα βόλτα με το αεροπλανάκι και σκάει μύτη εδώ πέρα, το γυρνάει έτσι και φεύγουμε και τους έβλεπα όλους. Και σίγουρα σε ζάλισανε. Όχι, εντάξει, καλά είμαι. Καλά είσαι. Καλά είμαι. Λοιπόν, τι θα φτιάξουμε? Θα κάνουμε τρεχανά. Ωραία. Συνταγή κύριε Στέλλας. Κύριε Στέλλας. Κύριε Στέλλα μου, εγώ τι κάνω? Να Λοιπόν, κόψω το λουκάνικο. Αυτό θα κάνεις. Ωραία. Με μαχαιράκι, φαντάζομαι, ξύλο Ψαλίδι με και άσταξη. Πρακτικά πράγματα στην εξοχή είμαστε. Μ' αρέσει αυτό. Μπουκίτσες. Μπουκίτσες τόσες? Όχι και τόσες, λίγο πιο φαρδίες. Εδώ. Ναι, πιο πολύ. Α, μ' αρέσει αυτή η δουλειά. Είδες τι ωραία. Βάζω αλάτι εγώ εδώ στο νερό. Τέλεια. Και εδώ έχω τον υπέροχο τραχανά, δες το. Σεραϊκός είναι? Σεραϊκός χειροποίητος. Ωραία. Αφού βράσει ο τραχανάς, θα βάλουμε μέσα βούτυρο. Σεραϊκό κι αυτό. Αγελαδινό. Πάντα. Αυτό το λουκάνικο φαντάζομαι χοιρινό, έτσι. Ή μίξ. Δεν έχω κάνει λουκάνικα, αλλά τη τζουμαγιάς είναι μοναδικά και η συνταγή δεν διαρρέει προς τα έξω. Εντάξει, ωραία. Οπότε Σαφέστατη. δεν θα το πούμε. Οπότε έχεις δίκιο. Και το κόψες και πάρα πολύ ωραίο. Εδώ τώρα μέσα στο βούτυρο θα προσθέσω κόκκινο γλυκό πιπέρι. Δεν το περίμενα αυτό. Περίμενα να σουτάρουμε το λουκάνικο. Και τώρα τι κάνουμε, όπως έχει βράσει ο τραχανάς, το προσθέτουμε μέσα. Ποιο? Το βούτυρο. Έλα! Αυτά είναι κόλπα, ρε φίλε. Αυτά είναι. Αυτό το κόλπο δεν το έχω κάνει ποτέ μου. Καιρός είναι να μάθεις κάτι και από την κυρία Στέλλα, είπαμε. Καλά. Συνειδητοποιώ ήδη ότι άμα κάτσω ένα μήνα με την κυρία Στέλλα θα ανεβώ ένα level επίπεδο, έτσι. Είσαι και που είσαι, αγόρι μου, δεν έχει πιο ψηλά. Ο εχθρός λέει του καλού είναι πάντα το καλύτερο. Λοιπόν, ωραία λουκάνικα. Φανταστικά. Τα νόστιμα. Δεν βάζουμε λάδι καθόλου, ούτε λίπος. Θα βγάλουν αυτά. Θα βγάλουν αυτά. Τώρα. Δεν θα το βράσεις άλλο τον τραχανά? Όχι, τελείωσε. Αυτό ήτανε? Αυτό ήταν. Τι λες? Τώρα δηλαδή το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να σουτάρουμε τα λουκάνικά μας. Ακριβώς. Παίρνουμε μια τρυπητή κουτάλα και τα γυρίζουμε. Η Στέλλα λοιπόν όταν μαγειρεύει κάνει εξοικονόμηση δυνάμεων, θα το πω έτσι. Τη βλέπεις ότι οι κινήσεις είναι πάρα πολύ απλές. Τάκ, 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 τάκ. Και σου λέει το φαγητό είναι έτοιμο. Τώρα μέχρι που να γίνουν τα λουκάνικα θα σου κάνω μια ερώτηση. Πώς έχεις γίνει η νούμερο 1 μαγείρισα της περιοχής? Γιατί εδώ πέρα είσαι θρύλος. Όπου και αν πούμε Στέλλα στις Σέρρες, σε ξέρουνε. Υπάρχει κάποιος που δεν σε ξέρει? Έλα, πες την αλήθεια. Και τα παιδάκια με ξέρουν. Άνα, γεια σου. Ωραία. Για πες μου πώς ξεκίνησε. Λοιπόν, έχασα ένα παλικάρι. Και μετά έπεσα σε κατάθλιψη. Έψαχναν έναν μάγειρα. Η κόρη μου λέει τέτοια δραστήρια γυναίκα να είναι στο κρεβάτι. Ψάχνα μάγειρα εδώ, στο τοπικό κανάλι. Ναι. Ναι. Παίρνει τηλέφωνο και μου λέει μαμά πας να μαγειρέψεις στο κανάλι. Της λέω μέσα μπορώ να πάω και τώρα. Τι φαγητό έφτιαξες? Σουφλέ. Σουφλέ στο δοκιμαστικό? Ναι. Έλα, Παναγία. Το δοκιμαστικό. Ναι. 3 δοκιμαστικά. Την τρίτη μέρα με λέει ο σκηνοθέτης, θα δείξουμε την πρώτη εκπομπή. Καλά, του λέω, εγώ δοκιμαστικό είπες. Βρε, τι δοκιμαστικό? Το γράψαμε ήδη. Αυτό ήτανε.
Έρχεται ο άντρας μου, κάνει ένα ντουζάκι, κάθεται μπροστά στην τηλεόραση δίπλα στο τζάκι. Βάζω, μου λέει τι θα δούμε, τοπικά πάλι, να δούμε λέει το συνέδριο. Ναι, αλλά ώσπου να το πει αυτό, βγήκα εγώ στην οθόνη. Και? Βλέπει αυτός, λέει, Στέλλα, εγώ από την κουζίνα, τι κάνεις? Λέω καφέ, βράς τον καφέ μου λέει, έλα εδώ τι κάνεις στην τηλεόραση. Μόλις άρχισα να μιλάω. Μέχρι να τελειώσει η εκπομπή δεν θα ξαναπάς, το θεωρούσε προσβολή. Γιατί? Έλαντε. Τέλος πάντων ένα χρόνο έτσι, μετά τη δεύτερη χρονιά, μου λέει βγαίνεις ζωντανά και έγινε το έλα να δεις. Και από εκεί με έμαθε όλος ο κόσμος. Τι ωραίο που είναι να συναντάς έτσι ανθρώπους και να ξέρεις ότι έχουν περάσει δύσκολα στη ζωή τους και παρόλες τις δυσκολίες να βλέπεις να στέκονται με τόσο χαρά, με τόσο θέληση για τη ζωή, σαν την κυρία Στέλλα. Ο άντρας σου? Τι θα κάνει, το δέχτηκε. Μετά κυκλοφορούσε πρώτη μούρη στις σέρες. Όχι, δεν είχε ανάγκη από αυτό. Ήταν ένας παλίκαρος, ένας πολύ ωραίος άντρας. Εντάξει, δεν θα μπορούσε να είναι λιγότερος. Και έζησα πολύ καλά μαζί του, αλλά τώρα εδώ και 8 χρόνια έχει φύγει από τη ζωή και είμαι η μόνη σίγουρη που ξέρω που είναι. Εντάξει. Τώρα. Πάμε να τελειώσουμε τη συνταγή μας. Δες εδώ τι γίνεται τώρα. Έτσι το σερβίρω αυτό. Τραχανάς με κόκκινο γλυκό πιπέρι και αγελαδινό βούτυρο φρέσκο. Από πάνω το λουκανικάκι τζουμαγιάς. Ορίστε. Αυτή είσαι. Και τώρα και τα κρουτών. Κοίτα να δεις τώρα τι έκανες, Έχεις παίξει παράδοση, γκουρμεδιά, απλότητα. Και γρήγορο. Χωρίς πολλές κινήσεις. Το φαγητό είναι δελεαστικότατο και θες να βάλεις το κουτάλι σου να δοκιμάσεις. Τι έχεις να πεις? Και μεσημέρι το τρως και βράδυ το τρως. Και άμα έχεις γυρίσει και πρωί-πρωί στο σπίτι, ακόμα πιο ωραία το τρως και πρωί. Έχω πεντανόστιμο, Άλλο πράγμα, παιδιά, δεν υπάρχει. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι ριζόπιτα. Ριζόπιτα. Ριζόπιτα της κυρίας Στέλλας. Κάτσε, περίμενε. Είναι αυτό που ακούγεται, φτιάχνεται με ρύζι? Όχι. Και τι άλλο έχει μέσα? Λοιπόν, έχει φιδέκα βορτισμένο. Έχει σταφίδες και κράμπερι. Και από πάνω βάζω άχνη και κανέλα. Να αχνίσω? Βεβαίως. Δηλαδή μπουγατσοφέρνει αυτό? Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση, εντάξει, συγγνώμη. Δεν το πάει για να... Όχι, δεν έχει. Θα δοκιμάσω και το σου πω. Γιατί είναι άλλο το φύλλο. Πάω. Για πες μου. Μπουγατσοφέρνει. Κοίταξε, περιορέξιος, κολοκυδόπιτα λέμε εδώ στις Σέρρες. Αν τη βλέπεις εσύ. Και κολοκυδόπιτο φέρνει. Ρε Στέλλα, εσύ γιατί δεν τρως? Εγώ απολαμβάνω τον τρόπο που τρως εσύ. Και αυτό μου αρέσει. Όλοι οι μάγκυρες στην τηλεόραση δεν τρώτε. Ο μόνος που τρώει και μετά κάνω κάθε μέρα 10 χιλιόμετρα για να τα κάψω είμαι εγώ. Καταλαβες, αυτή είναι η διαφορά. Γιατί υπάρχει και άλλος τρόπος να δυνατήσεις. Πολύ σεξ. Κάτσε, γιατί αυτά δεν παίζουν στην τηλεόραση. Είσαι καταπληκτική. Συγχαρητήρια. Δεύτερη μέρα και πάμε για ακανέδες. Μπαίνοντας μέσα στο πανέμορφο εργαστήριο, πρώτα απ' όλα συναντάω το παλιό αφεντικό, εντάξει, είναι στο ταμείο. Αυτό σκόβει χρήμα. Πάνω γίνεται η παραγωγή. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο μαγαζί. Έχει έρθει πολλές φορές αυτό το πακέτο στα χέρια μου, αλλά στο μαγαζί είναι η πρώτη φορά που έρχομαι. Να είσαι καιρός να έρχεσαι. Γεννώντας στην πλατεία, όλοι μου λένε το ίδιο πράγμα. Ο μόνος πραγματικός ακανές είναι εδώ. Ένας που ρωτάει, εδώ θα έρθει. Εδώ θα έρθει. Τα υπόλοιπα είναι σαν ακανέδες, λένε. Κοίταξε, αυτό το μαγαζί κάνει από το 1927 ακανέ. Ο μπαμπάς μου, εγώ, τα παιδιά μου τώρα. 97 χρονιά, αν ζήσω ακόμα 3 χρόνια, εγώ θα τα κάνω 100. Ένα βασικό συστατικό μακροζωίας είναι ποτέ να μην σταματήσουμε να ασχολούμαστε με αυτό που αγαπάμε. Ο κύριος Κώστας
δεν υπάρχει ούτε μία μέρα που να μην πάει στο μαγαζί του. Γιατί αυτό τον κάνει χαρούμενο. Εμείς αρχίσαμε με κάρβουνο, μετά το κάναμε με πετρέλαιο και τώρα οι μάγκες με το ρεύμα. Πατάνε το κουμπί και γίνεται ακανές. Κατάλαβες? Εσύ δηλαδή έφτιανες τον ακανέ με κάρβουνο. Εκείνη τα χρόνια με κάρβουνο γινόταν. Βέβαια. Και εγώ όταν το κάρβουνο έβραζε ο ακανές, γινόταν η σιρόπι. Τυράνια σχέτη ήταν δηλαδή. 3 ώρες έβλεπες το καζάν να γυρίσει και όχι με ρεύμα ή φτερωτή. Είχαμε του χεριού του, όπως είχαν τα αυτοκίνητα έναν καιρό, μαναβέλα. Κατάλαβα. Τούκουρ, το γυρίζαμε με βάρδιες. Και μετά ήρθε το ρεύμα, λέγαμε Θεέ μου, τι ευκολία είναι αυτή. Δεν έπαιρνε κανένα στη μαναβέλα, όλα εκείνα γύριζαν μόνα τους. Τα παιδιά είναι πάνω. Απάνω είναι. Άρα τα παιδιά δουλεύουν, εσύ βγάζεις το χρήμα, έτσι. Α, Πώς γίνονται οι ακανέδες. Τα υλικά είναι απλά. Ζάχαρη, βούτυρο, corn flour, αμύγδαλα και νεράκι. Όλο αυτό το μείγμα βράζει για 4 ώρες στους 200 βαθμούς για να πάρουμε αυτή την υπέροχη μαστιχωτή υφή που θυμίζει λίγο χαλβά φαρσάλων. Τώρα ήρθε η ώρα να φορμάρουμε. Αλλά σε αυτό το στάδιο μου θυμίζει λίγο χαλβά φαρσάλων. Περίπου, ναι, είναι σαν το χαλβά φαρσάλων. Είναι λίγο πιο πυκτό. Τώρα έχει και κρυώσει λίγο και απλώνεται με αυτές τις σπάτουλες αντικολλητικές μέσα στα καλούπια. Έχει το βούτυρο, έχει και το αμύγδαλο. Κατσικίσιο βούτυρο, αγνό, χωρίς συντηρητικά και είναι αυτό που δίνει την νοστιμιά στον ακανέ. Πριν το τελειώσεις, ναι. Κάλε μου έτσι λίγο ζεστό να πάρω από εδώ. Να μην Να καεί. δοκιμάσω. Σιγά μην καώ. Λες, Εγώ δεν ευθύνομαι, παιδιά, αν γίνει κάτι, αν καεί πολύ. Όχι, μην ανησυχείς, το έχω νομίζω, το έχω. Ζεστό είναι πολύ πιο ωραίο. Ναι. Και το αμύγδαλο μέσα στο Το αμύγδαλο κανονισμό. είναι το ολόκληρο αμύγδαλο. Μπορεί να έχει ένα αμύγδαλο, 2 ακανές, 3, 5, μπορεί κανένα. Ό,τι πέσει. Είναι όπως τύχει, ναι. Σου έχει τύχει ακανές χωρίς αμύγδαλο. Ολόκληρο κουτί έχει τύχει, μιλάω καλά, κανένα αμύγδαλο δεν έβρολε. Λέω, δεν ξέρω τι να σε κάνω. Και άλλος μου λέει, είχε γεμάτα αμύγδαλα. Έβγαλε τα δόντια μου, λέω, τι να σε κάνω. Είναι ό,τι Αυτό σου είναι κάτσει. μέσα στο καζάνι η άγκια ανακατεύεται, 100 κιλά και ό,τι όπως τύχει. Και εσείς τώρα είστε ξαδέρφια ή αδέρφια? Είμαστε ξαδέρφια, είμαστε τρίτη γενιά. Τρίτη γενιά. Μαζί η επιχείρηση. Οι γονείς μας Ναι, αδέρφια, μαζί. ναι. Δύσκολο κιόλας να ξαδέρφια να κρατήσουν επιχείρηση. Πραγματικά είναι δύσκολο, θέλει όμως υπομονή, μεράκι για τη δουλειά μας. Πρέπει να την αγαπάς για να την κάνεις αυτή τη δουλειά. Παιδιά έχεις? Ναι, έχω μια Τι έχεις, μια κόρη, εσύ? Ένα γιο 24 χρονών. Άρα εντάξει, πάλι 50-50 δεν θα αφήσουμε Ναι. το μαγαζί, έτσι δεν είναι? Ναι. Τι κάνουμε, πάμε για ξεφορμάρισμα? Ναι, ελάτε από εδώ. Α, εδώ πέρα ξεφορμάρουμε. Εδώ μετά, εδώ μέσα είναι η άχνη ζάχαρη. Εδώ που βάζω εγώ άχνη ζάχαρη και βάζω εγώ εδώ. Α, δεν τη λυπάσαι. Όχι. Και μετά αρχίζω και το ζαχαριάζω. Το παν είναι η άχνη. Σαν ζελεδάκια για παιδιά είναι. Ναι. Και τώρα συσκευάζουμε. Τώρα, βάζουμε ακανεδάκια. Βάζω 14 ακανεδάκια. Θα βάζω εδώ πάνω έτσι. Κάτσε να θα με κλέψει ή θα σε κλέψω? Στο ζυγί. Ναι, για να δω. Χωρίς να τα... Εγώ τα βάζω και με κλειστά μάτια. Αλήθεια. μετρημένα, Κάτσε να δω. εντάξει. Είσαι υπέρ του πελάτη Περίμενε λίγο. ή υπέρ της επιχείρησης? Τώρα είναι λίγο παραπάνω, πολύ λίγο. Δεν το βγάζω. Τα Το αφήνεις. αφήνεις, ναι. Τι θα κάνεις, το κόψεις στη μέση? Ναι, Να το δαγκώσει. μόνο είναι πολύ. Δεν ξέρω, εγώ θέλω πάντα να νιώθω ότι κερδίζω όταν πάω να αγοράσω. Οπότε τώρα νιώθω ότι αυτό είναι πιο βαρύ από το μισό κιλό, οπότε έχω κερδίσει. Και εγώ κερδίζω. Αυτό θα το πάρω. Και δεν κερδίζω. Εντάξει, γιατί είμαι κερδισμένος. έτσι. Μόνο ένα. Ναι, θέλω να βάλεις και για τα παιδιά, αλλά κερδισμένοι κι αυτοί. θέλουν να Κερδισμένοι πούνε. όλοι αυτοί, ναι. Ναι, οριακά θα σου πω ότι Α. μία μέρα αυτό στην Αθήνα έχει φύγει. Το κινητό σου, το σηκώσω. Κάτσε. Ποιος είναι? Αναστάσης Μπακερτζής. Το σηκώσω. Σήκωσα. Έλα ρε Αναστάση. Έλα, έχει δουλειά τώρα το αφεντικό. Ο Αριστίδης. Καλά, θα το πάρω ψέματα. Θες να του μεταφέρω κάτι, να του πω κάτι? Όχι, θα του πω. Να σου κάνω μια γρήγορη ερώτηση. Πιστεύεις ότι κάνει καλούς ακανέδες ή όχι? Ο Νικολαίδης κάνει καλύτερα. Τι είπε, ποιος είναι αυτός? Αρμός δεν ξέρει. Σε κλείνω, γεια. Οικογένεια μετά σου λέει. Είναι τώρα σαν να ρωτήσω εγώ εδώ πέρα ποιος είναι ο καλύτερος μάγειρας? Ο Μάρκος. Ο Άκης ρε. Και φτάνει
φτάσαμε στη Σκοπιά, ένα πανέμορφο προσφυγοχώρι που έχει γίνει hot spot λόγω του Ανδρέα. Ο Ανδρέας λοιπόν έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, έχει φάει τόσο πολύ φαγητό και έχει κάνει το δικό του μαγαζί. Αυτό που προσφέρει όμως το μαγαζί του δεν είναι μόνο ποιοτικό φαγητό, είναι και πολύ κουβέντα. Με τι ξεκινάμε? Ξεκινάμε, Άκη, με οποιοδήποτε φιλέτο θέλεις και με τις κοπές, οι οποίες είναι ορίμασες. Είναι ελληνικές οι κοπές μας, είναι ελληνικά όλα μας τα μοσχάρια. Δεν υπάρχει τίποτα που να είναι εκτός Ελλάδος. Αυτό κάτι μου κάνει. Θα ήθελα να το δοκιμάσεις. Να το δοκιμάσω. Ωραία, Άκη. Να σου πω τι άλλο μου κάνει. Τι σου κάνει? Μου κάνει και αυτό το φιλετάκι. Φιλετάκι, θα προτιμούσα να φας από εδώ. Γιατί? Γιατί είναι και οριμασμένο και είναι από ειδικές κοπές, το οποίο θα το καταλάβεις τώρα μόλις το ανοίξουμε μπροστά εδώ, Άκη. Θα δεις εδώ το φιλέτο πώς θα εμφανιστεί, θα κάνει τη γύρα του. Αυτό ψήνεται στα κάρβουνα ή θέλεις λόγο? Αυτό όχι, ψήνεται γιατί είναι και αυτό ορίμασης, είναι η πικάνια από δικά μας ζώα αυτά, Άκη. Αυτό θέλω να το δοκιμάσω. Μαλακότατο. Ωραία, και πικάνια. Τι είναι η πικάνια? Η πικάνια είναι κάπου εδώ. Και επειδή δεν την κουνάει πολύ το ζώο, είναι πιασμένο, καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ τρυφερή. Εδώ, Πελεσάκο μου, ξέρεις τι έχουμε? Μπράβο, Άκη. Εδώ έχουμε μία T-bone. Είναι σχεδόν αδύνατον κάποιος άνθρωπος να ψήσει τέλεια αυτή την μπριζόλα, γιατί εδώ πέρα μιλάμε για ένα ψαχνό κρέας, εδώ μιλάμε για ένα λιπαρό κρέας. Οπότε τρως με την ίδια μπριζόλα δύο διαφορετικά κρέατα. Που σημαίνει ότι άμα ο Ανδρέας είναι πολύ μάγκας και σωστός ψήστης, σωστά, θα φάμε και ένα σωστό T-bone. Σωστά. Και πες μου τώρα πώς τρως το μοσχαρίσιο σου το κρέας. Σε τι ψήσιμο? Είναι αναλόγως στο κομμάτι κρέατος που θα φάω. Το φιλέτο που θα βγάλουμε πρώτο. Βασικά το φιλέτο θεωρώ ότι είναι το πιο άνοστο κρέας που υπάρχει. Ήρθε η ώρα να αλλάξει τη γνώμη σου για το φιλέτο. Η γεύση στο κρέας έρχεται πάντα από το λίπος, που σημαίνει ότι άμα βγάλω λιπάκι από το αρνί μου και το βάλω σε ένα φιλέτο κοτόπουλο και το ψήσω, αυτομάτως το φιλέτο από το κοτόπουλο θα γεύσει από αρνί. Που σημαίνει ότι άμα έχω ένα κρέας χωρίς καθόλου λίπος, τι γεύση έχει? 0. Να πούμε ότι είναι πολύ σημαντικό πώς κόβουμε το κρέας, έτσι. Και να το κόψουμε έτσι, Άκη. Γιατί άμα δεν ξέρουμε να κόβουμε το κρέας είναι σκληρό. Να το φάω? Το ήθελες κι άλλο ψημένο, Άκη? Μια χαρά είναι. Είναι καταπληκτικό. Είναι καταπληκτικό, Άκη, και... Εδώ τι έχουμε? Εδώ έχουμε την πικάνια. Ναι, είναι πιο σκληρό, το καταλαβαίνω από το κόψιμο. Μου πεις τώρα ότι είναι μαλακό. Για δοκιμαστώ, βάλτε το στο όχι, μου πεις είναι πικάνια. Γενικά, η πικάνια μου αρέσει και θα την έτρωγα κι εγώ έτσι. Ναι. Αλλά κάποιος τώρα που θα πάει να φάει ένα ακριβό κομμάτι από κρέας, θα περιμένει να λιώνει στο στόμα. Και λίγο ανθό αλατιού. Δοκιμάζω. Για πες, ρε, Άκη. Καλά. Δεν συγκρίνεται στη γεύση. Η πικάνια με το φιλέτο. Η πικάνια είναι από τα πιο νόστιμα κρέατα που υπάρχουν. Είναι πιο σκληρή. Ναι. Το άλλο είναι βούτυρο. Το άλλο είναι βούτυρο. Εδώ θέλει δάγκωμα. Άλλο πράγμα. Ορίμανση, γεύση, του βγάζει ελαφρύ μπέικον. Τώρα θα νιώσεις την ορίμαση. T-bone. Επίσης να σου πω ότι δεν είμαι φαν του T-bone. Συμβουλή. Άμα πάτε στον Ανδρέα, μην μπείτε μέσα στην κουζίνα. Γιατί? Αρχίζει. Πάρε εκείνο, πάρε τ' άλλο. Όχι, πάρε εκείνο, πάρε και τ' άλλο. Δεν μένει χώρο στο στομάχι να φας τίποτα άλλο μετά. Μην μπείτε στην κουζίνα. Κοίτα, εμείς τώρα εδώ πως το ξυγιόμαστε αυτό εδώ. Κάνουμε μία έτσι. Αυτό θέλω. Αυτό φάει. Αυτό θέλω. Αυτό φάει. Αυτό θέλω σου Αυτό λέω. πάρε. Είσαι και πισματάρης. Έτσι. Όποιος ξέρει από μοσχάρι. Ώσπου. Παίζει να έχω φάει γύρω στα 800 γραμμάρια με 1 κιλό κρέας τώρα. Δεν θα πριστείς όμως και δεν θα σου δημιουργήσει κακή διάθεση. Να ταΐσω και όλους τους υπόλοιπους τότε. Γιατί με πρίζουνε κάθε μέρα, αυτό θέλω να σου πω. Τους ταΐσουμε όλους. Όλους. Μετά από το πολύ φαΐ, λέω στον Ανδρέα. Ανδρέα, φεύγω. Όχι, μου λέει, δεν φεύγεις. Θα πας στον Αντώνη και στη Μαρία. Του λέω γιατί? Για γιαουρτάκι, μου λέει. Ο Ανδρέας μου είπε ότι 2 τυπάκια εδώ πέρα κάνουν μια πολύ σοβαρή δουλειά και έχουν εξελίξει πολύ το θέμα της στυροκομείας. Αυτοί οι 2 είστε εσείς. Η ιστορία της στυροκομικής μας μονάδας ξεκινάει από τους παππούδες μας ακόμα, οι οποίοι ήρθαν από τον Πόντο
Ξεκίνησαν τότε πιο ερασιτεχνικά, θα έλεγα, την παραγωγή τυριού με τα μέσα εκείνης της εποχής. Στη συνέχεια οι γονείς μας το 1984 έκαναν τις πρώτες επενδύσεις πάνω στην τυροκομεία και αυτή τη στιγμή στο τιμόνι της επιχείρησης βρισκόμαστε εγώ και η αδερφή μου η Μαρία και συνεχίζουμε αυτή την παράδοση αναλύωτη για το καλύτερο αποτέλεσμα. Έτσι ακριβώς. Τώρα εδώ πέρα τι τυριά έχουμε μπροστά μας? Θα ξεκινήσω με το κατσικίσιο τυρί, τη γραβιέρα μας η οποία είναι πικάντικη. η συγκεκριμένη είναι πικάντικη με μπούκοβο. Εδώ πέρα έχουμε μια κανονική γραβιέρα. Ακριβώς. Γλυκιά σε γεύση, εξάμηνη ορίμαση. Και εδώ μετά είναι η φανταστική μυζήθρα μας από κατσικίσιο τυρόγαλο, η οποία είναι προς το ανάλατο και προς το άπαχο. Ένα φανταστικό προϊόν επίσης της τυροκομικής μονάδας. Λιπαρά αυτή. Πολύ χαμηλά θα έλεγα, βέβαια, ναι. 4% για την ακρίβεια. Και κατσικίσια. Ναι. Εγώ να σου πω είμαι πολύ φαν της μυζήθρας, οπότε ξέρω ήδη ότι θα μου αρέσει, οπότε παίρνω διπλό κομμάτι. Δεν σας πειράζει? Όχι. Βεβαίως. Με κόκκινο κρασάκι. Με Μας πειράζει? κόκκινο. Αυτή φαντάζομαι ότι βγάζει τη ζεστή πρέπει να την τζακίζεις, Έτσι. Πω πεντανόστιμο, χωρίς πολλά αλάτια. Σχεδόν καθόλου αλάτι θα έλεγα εκεί, ναι. Και επίσης μετά θέλω να δοκιμάσεις το κατσικίσιο γιαούρτι μας. Και το γιαουρτάκι σας. Φανταστικό, ναι. Λοιπόν, και πρωτεΐνες έχει και υδατάνθρακες έχει και χαμηλό σε λιπαρά είναι και την πετσούλα του έχει. Βεβαίως. Κατσικίσιο αυτό. Η πικάντικη γραβιέρα μας με τον μπούκοβο. Αυτή δεν είναι κατσικίσια. Κατσικίσια είναι 90% και 10% έχει πρόβιο μέσα. Άρα γενικά πολύ κατσικίσιο γάλα. Ναι, διότι είναι η δική μας πρώτη ύλη. Πόσους Κάτι τόνους? γι' αυτό. Κοντά στους 500 τόνους γάλακτος δουλεύουμε. Δουλεύουμε μόνο το δικό μας γάλα. Έχουμε 2.000 ζώα. Δικά σας? Δικά μας. Εδώ στο όρος Μενίκιο που βρισκόμαστε έχουν καταγραφεί πάνω από 500 φυτικά είδη και βότανα. Και όλα αυτά τα αρώματα της φύσης θέλουμε να τα περάσουμε στο πιάτο. Και δίνετε παντού σε όλη την Ελλάδα? Επικεντρωνόμαστε Βόρεια Ελλάδα. Βόρεια Ελλάδα, ως την Ξάνθη και ως τη Θεσσαλονίκη. Θα μπορούσατε να τα δώσετε προϊόν σε όλη την Ελλάδα, να δώσετε τυριά σας? Θα θέλατε να το κάνετε? Το θέμα είναι ότι εμείς δεν θέλουμε να ξεφύγουμε, διότι θέλουμε να κρατήσουμε αυτήν την παράδοση και την τέλεια γεύση που έχεις αυτή τη στιγμή που δοκιμάζεις και λες ότι είναι κάτι μοναδικό. Λοιπόν, παιδιά, εγώ να πω ένα γεια μας και να μου πείτε αν αυτοί που ξέρουν από κρασιά και με βλέπουν να πίνω το κόκκινο κρασί με το γιαούρτι. Το δικό μας το γιαούρτι ταιριάζει με τα πάντα. Συγγνώμη πάρα πολύ σε όλους τους σομελιέ της χώρας. Εγώ σήμερα πιο κρασί με γιαούρτι. Δεν ξέρω αν μου έχει κάνει κάτι φανταστικό. Είναι ρε φίλε αυτό το γιαούρτι εμπειρία. Στη λίμνη Κερκίνη δεν είχα ξαναπάει. Είχα ακούσει ότι είναι υπέροχο το τοπίο, ότι είναι φανταστικό, ότι είναι κάτι ανεπανάληπτο και κάτι που θα θυμάσαι για όλη τη ζωή. Παιδιά, είναι ο παράδεισος. Και βέβαια όταν πάω εγώ σε τέτοια μέρη, δεν θα μπορούσα να περπατάω. Να είναι καλά και το food tour, να κάνουμε κάμια βόλτα με κανένα αλογάκι, παιδιά. Γιατί αλλιώς θα καβαλήσω τη λίμνη Κερκίνη εγώ. Γιατί μπορώ. Φεύγουμε, πάμε. Πω. Πόσα χρόνια ζει ένα άλογο? Ζει 25 με 30 χρόνια. Άρα δεν είσαι πάρα πολύ μαζί τους, Πάρα πολύ, ένα είμαστε. Καταρχήν τα άλογα μόνο που τα βλέπω, καταλαβαίνω τι θέλουν να πούνε πριν το πούνε. Και μου λέει ο Θόδωρας ότι του μιλάνε τα άλογα. Δεν ξέρει ότι μιλάνε και σε μένα όμως. Δεν υπάρχει καμιά τρύπα να βρεθούμε μέσα. Τι πήρα, να κολυμπήσουμε. Να κολυμπήσουμε. Τα άλογα... Δεν φορά μαγιά εγώ. Τα άλογα είναι καλοί κολυμπητές. Εξαιρετικοί. Ωραία ηρεμία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Πάμε κι άλλο αριστερά μέσα. Πού, εδώ πέρα είναι βαθιά. Θα κολυμπήσουμε απέναντι, θα βγούμε, Άκη, εκεί στο λιμάνι. Τι λέτε ρε. Ναι ρε. Κοίτα να δεις. Θα βγούμε στο επόμενο χωριό, στο Μανδράκι, Άκη. Αυτό νερό. Με το νερό θα κολυμπήσουμε, ναι. Να σου πω, εδώ έχουμε Άκη... διαφορετικό ύψος εγώ με σένα, Εμένα τα πόδια μου θα κουμπίσουνε κάτω.
Λέγε τέτοια και θα δεις που θα σε πάω, λέγε. Και πότε καταλαβαίνει το άλογο ότι δεν είσαι πολύ δυνατός, ότι δεν το έχεις? Διαισθάνονται ακόμα και με τον τρόπο που κάθεται ο αναβάτης πάνω. Καταλαβαίνουν αν ξέρει ή δεν ξέρει. Για δες πώς κάθομαι. Εντάξει είσαι. Μπάζεις λίγο δεξιά, αλλά εντάξει. Είσαι λίγο. Έτσι είναι το καλούπι μου. Λέω ότι στρίβω δεξιά. Για δείτε με. Που λες, Άκη, η οικογένειά μου και οι παππούδες μου είναι κατεξοχήν αλογάδες. Ναι. Δηλαδή και οι παππούδες μου, εγώ θυμάμαι από τα παιδικά χρόνια, κουβαλούσαν ξύλα με τα άλογα στο δάσος, κάνανε εργασίες στα χωράφια. Οπότε η αγάπη για τα άλογα είναι μοναδική. Δεν μπορώ να φανταστώ τον εαυτό μου χωρίς να έχω άλογα. Καλά, είμαι πολύ δυνατός, Νιώθω περήφανος για τον εαυτό μου. Ο χαρακτήρας του αλόγου παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, έτσι δεν είναι? Το σημαντικότερο ρόλο, άμα δεν είναι καλός χαρακτήρας, δεν μπορείς να δουλέψεις μαζί του. Άμα το πάρεις μεγάλο το άλογο, μπορείς να το μάθεις? Είναι δύσκολο. Πόσο καιρό σου παίρνει για να τα μάθεις? 1,5 χρόνο, σίγουρα. Κάτι μαγειρεύεται εκεί, Μαγειρεύεται, ναι. Τώρα έχει γίνει ακόμα πιο ενδιαφέρον το όλο θέμα. Ναι. Επιτέλους φαΐ. Καλά, Ελάτε, παιδιά, το φαγητό ετοιμάζεται. Έλα να σας συστήσω τον ειδικό των βουβαλιών, τον φίλο μου τον Ζέλιο, ο οποίος εδώ βλέπω ετοιμάζει... παιδιά, ετοιμάζεται το φαγητό. Ετοιμάζω το βουβαλίσιο καβουρμάς με σπανάκι και τσουκνίδα. Μπήκες κατευθείαν στο ψητό, δηλαδή. Κατευθείαν στο ψητό, γιατί σας βλέπω κουρασμένος με το Θόδωρο. Πάμε να κάτσουμε. Και πρέπει να πάρετε την πρωτεΐνη σας για να δυναμώσετε. Καλά, κουρασμένος ο Θόδωρος με αυτό που έκανε δεν παίζει να είναι με τίποτα. Είσαι με τον καλύτερο εκπαιδευτή. Άρα τώρα τι έκανες, έβαλες το σπανάκι μέσα. Έβαλα το σπανάκι, έδειξα άνηθο. Άνηθο. Πριν σοτάρισα το κρεμμυδάκι με λίγο ελαιόλαδο. Ρίξαμε τον καβουρμά. Το αφήνουμε να μαλακώσουν τα φύλλα, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Αυτό το καβουρμά το φτιάχνεις εσύ? Αυτό το φτιάχνουμε εμείς. Γιατί όταν ξεκινήσαμε να πούμε τον κόσμο ότι πρέπει να δοκιμάσει βουβαλίσιο κρέας, όλοι ήταν αρνητικοί. Η μητέρα μου είπε: κάνε καβουρμά και δώσε στον καταναλωτή να το δοκιμάσει έτοιμο προϊόν. Αλλιώς πώς θα το μάθει? Έτσι πήγαμε σε διάφορες εκθέσεις, δειγματίσαμε τον καβουρμά, τον δοκιμάσανε πολλοί σεφ και τελικά άρχισαν να μας το ζητάνε. Και εγώ ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτή την. Πώς θα την πούμε, τη συνταγή? Αυτή η συνταγή είναι μια συνταγή που χρησιμοποιούσαν οι παππούδες μας, που τη φέρανε μαζί όταν οι πρόσφυγες, γιατί η περιοχή είναι όλα με πρόσφυγες, είναι πόντοι, είναι θρακιώτες. Τι ήταν πιο εύκολο να βρουν? Τα χόρτα. Έτσι παίρναν τον καβουρμά, βάζαν και 2 αυγά. Κοίτα εδώ τώρα, ολοκληρωμένο. Πω. Μυρίζει υπέροχα. Πυρούνια δεν βλέπω πουθενά. Ορίστε. Εδώ τα έχω τα πυρούνια. Α, τα έχεις κρυμμένα? Τα είχα κρυμμένα, καλά, παιδιά. Θόδωρα. Ωραία. Ορίστε. Θόδωρα, κρέμεσαι από το χείλη μου. Τώρα είναι ο ειδικός. Καθυστερείς πολύ και... Περίμενε, Θόδωρα. Το καλό πράγμα πρέπει να το αξιολογήσεις σωστά. Όταν κρυώσει, να ξέρεις ότι είναι πιο νόστιμος. Λιγάκι. Στα φρίκας έχει γίνει. Είναι πεντανόστιμο, αρωματικό. Εξαιρετικό. Για να το κάναμε τίποτα. Δεν ξέρεις το αλάτι του μονάχα. Καλό είναι. Μια χαρά, Και η τσουκνίδα δίνει πολύ ωραία γεύση. Και να σου πω... Για ερασιτέχνης μάγειρας πιστεύω κάτι έκανα. Αυτό, φίλε, σε όποιο μαγαζί και αν έπαιζε, όλος ο κόσμος θα πήγαινε να το φάει. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστώ πάρα πολύ και για τη βόλτα σήμερα. Να είστε καλά, ρε φίλε. Καλά, σήμερα η μέρα ήταν υπέροχη, Δεν πάμε να ρίξουμε ένα καλπασμό μόλις το φάμε αυτό. Πάνε εσύ για τον καλπασμό. Άσε με εμένα να καλπάσω εδώ πέρα με το φαγητό. Και τα λέμε σε λίγο, Θόδωρα. Ναι, έλα, γεια. Οι Σέρρες είναι κάτι αναπάντεχο. Ξεκινάς για μπουγάτσα, καταλήγεις στον αέρα και μετά καταλήγεις πάνω σε ένα άλογο να πηγαίνεις βολτίτσες. Οπότε, αν θες το ταξίδι σου να γεμίσει εκπλήξεις, τότε οι Σέρρες σε περιμένουν.
Thank you.